Η αποτυχία δεν είναι ποτέ ωραία. Όμως κάποιες φορές, σε κάποια επαγγέλματα, μπορείς να την κρύψεις. Είναι δική σου, αόρατη. Θα τη θυμάσαι και θα την ξέρεις εσύ, θα σε επηρεάσει, αλλά οι υπόλοιποι μπορεί να μην το μάθουν ποτέ. Σε κάποια άλλα επαγγέλματα, σε κάποιες άλλες διαδρομές, είναι ορατή σε όλους. Είναι μια δημόσια αποτυχία. Μια τέτοια περίπτωση είναι στον αθλητισμό. Όταν αγωνίζεσαι, όταν αθλείσαι, στις μεγάλες διοργανώσεις, στους μεγάλους αγώνες, η αποτυχία σου γίνεται ορατή σε όλους. Όταν δεν πετυχαίνεις το χρόνο που θέλεις, όταν ρίχνεις το εμπόδιο, όταν δεν φτάνεις τόσο ψηλά όσο περίμενες, το ξέρουν όλοι και μάλιστα πολλές φορές έχουν άποψη και γι' αυτό. Στο Failing Forward, τη σειρά podcast του Story Mentor, συζητάμε με γυναίκες από διαφορετικές επαγγελματικές καταβολές το πώς βίωσαν και βιώνουν την αποτυχία. Σήμερα έχουμε τη χαρά να μιλήσουμε με μια αθλήτρια γι' αυτό. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε την Ντενίζ Δημάκη, Ολυμπιακή αθλήτρια στο τρίαθλο, πρωταθλήτρια στο μαραθώνιο και μητέρα, για να δούμε τι σημαίνει αποτυχία από τη μεριά μιας αθλήτριας με χρόνια διαδρομής. Ντενίζ, καλώς όρισες στο Failing Forward. Καλώς σας βρήκα. Χαρά και τιμή μου να είμαι εδώ. Η αποτυχία γίνεται αντιληπτή με διαφορετικούς τρόπους από τις γυναίκες και αυτό έχει σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό να κάνει και με το επάγγελμά τους. Κάποιες αποτυχίες είναι πιο ήσυχες και πιο εσωτερικές, δεν τις μαθαίνει κανείς και κάποιες άλλες είναι μεγαλύτερες και δημόσιες. Τις βλέπουμε δηλαδή σε ένα πολύ μεγαλύτερο ακροατήριο. Ο αθλητισμός είναι σίγουρα κάτι διαφορετικό. Και θέλω να μιλήσουμε γι' αυτόν. Είσαι η μόνη αθλήτρια που έχουμε στην εκπομπή μας και επειδή έχεις πολλά χρόνια, πολλά χιλιόμετρα κυριολεκτικά και μεταφορικά στις διαδρομές σου και είσαι από εκείνες τις λίγες επίμονες αθλήτριες που δεν καταλαβαίνουν από τα χρόνια που περνούν και από ηλικίες, θέλω να δούμε μαζί τι σημαίνει επιτυχία και τι σημαίνει αποτυχία στη διαδρομή. Και ας αρχίσουμε με τις επιτυχίες. Τι είναι για σένα επιτυχία? Η επιτυχία στον αθλητή είναι να καταφέρει πρωτίστως αυτό που ονειρεύεται στο άθλημά του, να καταφέρει να το κάνει πραγματικότητα στη ζωή του. Ο αθλητισμός και δύο πρωταθλητισμός είναι γεμάτος αποτυχίες και επιτυχίες και συνήθως οι αποτυχίες είναι πολύ περισσότερες από τις επιτυχίες. Αλλά οι επιτυχίες όταν έρχονται είναι τόσο δυνατές και έχουν χτιστεί με τόσο κόπο και τόσο πόνο και τόσο υδρότα που ας είναι και μετρημένες, που λέει ο λόγος, στα δάχτυλα σε σχέση με τις αποτυχίες, είναι αυτό που μένουν στον αθλητή και αυτό που τον κάνουν να συνεχίζει και να προσπαθεί πάντα για το καλύτερο. Γιατί ένα άλλο σημαντικό είναι στον αθλητισμό ότι όταν πετυχαίνεις τον έναν στόχο, και εννοείται ότι τον χαίρεσαι και τον διασκεδάζεις και είσαι πάντα ικανοποιημένος στο ότι κατάφερες να το πετύχεις, αμέσως όμως μπαίνει ο σπόρος για τον επόμενο στόχο. Οπότε θεωρώ ότι η επιτυχία στον αθλητισμό, στον πρωταθλητισμό είναι αυτό. Βέβαια, για κάθε αθλητή συνήθως θα πει ότι η μεγαλύτερη επιτυχία είναι να μπορέσει να πάει σε κάποιους αγώνες που ονειρευόταν να βρεθεί και αυτός εκεί. Για μένα, ας πούμε, οι Ολυμπιακοί αγώνες που κατάφερα να βρεθώ με το τρίαθλο στο Πεκίνο το 2008 ήταν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα. Και το λέω αυτό γιατί θυμάμαι μια σκηνή όταν ήμουνα μικρή στο γυμνάσιο, στο δημοτικό γυμνάσιο. Έβλεπα πάντα μεγάλους αγώνες και Ολυμπιακούς αγώνες με τον πατέρα μου και θυμάμαι που του έλεγα, έκανα ήδη τότε προπόνηση, ήμουνα βέβαια μικρή αθλήτρια, είχα ξεκινήσει τα πρώτα μου βήματα και του έλεγα πόσο ωραίο θα ήταν κάποια στιγμή να βρεθώ κι εγώ εκεί. Και ο πατέρας μου βέβαια, γνωρίζοντας ότι στους Ολυμπιακούς αγώνες συμμετέχουν λίγοι αθλητές, καλύτεροι αθλητές στο κάθε άθλημα του κόσμου και συνήθως είναι πάρα πολύ δύσκολο να φτάσει σε τόσο υψηλό επίπεδο, μου έλεγε, κάνε εσύ το άθλημά σου, κάνε αυτό που αγαπάς, κάνε ό,τι καλύτερο μπορείς και να μην φτάσεις εκεί θα έχεις κάνει κάτι σημαντικό. Και όταν πήρα την πρόκριση για τους Ολυμπιακούς λοιπόν και βρέθηκα να μπαίνω μέσα στο στάδιο στην τελετή έναρξης, νομίζω ήταν το επιστέγασμα των επιτυχιών που θα μπορούσα να έχω στον αθλητισμό. Μπορώ να το φανταστώ. Και η επιτυχία σε επίπεδο ρεκόρ, σε επίπεδο χρόνου, τι σημαίνει, πόσο σημαντική είναι? Και αυτό είναι εξίσου σημαντικό και συνήθως για έναν αθλητή βαθιά μέσα του, προσωπικά για τον αθλητή, νομίζω ότι το ρεκόρ περισσότερο μένει. Βέβαια,
για τον έξω κόσμο, αλλά και για τον ίδιο τον αθλητή. Προφανώς το να κερδίσει ένα μετάλλιο σε πολύ σημαντικούς αγώνες είναι εξίσου σημαντικό, αλλά αυτό που συνήθως για μας, για αυτό που κάνουμε προπόνηση, για αυτό που εμείς οι ίδιοι αισθανόμαστε ότι είναι το ταβάνι, αυτό που θέλουμε να πετύχουμε, είναι πάντοτε να ξεπερνάμε τον εαυτό μας. Οπότε το να κάνουμε προσωπικά ρεκόρ, το να βελτιώνουμε συνέχεια τους χρόνους μας, το να κυνηγάμε οι μεγάλοι αθλητές που κυνηγάνε τα παγκόσμια ρεκόρ, είναι αυτό που λέμε το επιστέγασμα της επιτυχίας τους, γιατί πολλές φορές είναι και μερικά παγκόσμια ρεκόρ. Όπως λέμε, πάντα τα ρεκόρ καταρρίπτονται, αλλά είναι και μερικά ρεκόρ που κάνουν πολλά χρόνια να καταρριπτούν. Οπότε ο αθλητής ξέρει ότι θα μείνει το όνομά του στην ιστορία για κάποια χρόνια. Οπότε σίγουρα είναι, θεωρώ, ένα από τα σημαντικότερα στοιχεία προσωπικά για τον αθλητή, να κυνηγάει πάντα την αυτοβελτίωση, να κυνηγάει πάντοτε να κάνει ένα καλύτερο ρεκόρ, να τρέξει ένα καλύτερο χρόνο στον επόμενο μαραθώνιο, στον επόμενο αγώνα 10 χιλιόμετρων ή οποιοδήποτε είναι το άθλημά του. Και η αποτυχία, λοιπόν, τι είναι? Είναι μόνο θέμα χρόνου? Η αποτυχία, εγώ θεωρώ ότι ο πρωταθλητής συνήθως χτίζεται μέσα από τις αποτυχίες και συνήθως οι μεγάλες αποτυχίες που είναι και το έναυσμα να ξεκινήσουν οι επιτυχίες είναι αυτές που δεν βλέπει ο κόσμος. Είναι οι τσφαλιάρες που τρέχει ο αθλητής στα πρώτα του βήματα, στους πρώτους αγώνες που μετέχει, που δεν πετυχαίνει με την πρώτη αυτό που έχει στο μυαλό του να κάνει, το να κάνει ένα καλό χρόνο ή να πάρει μια καλή θέση. Και νομίζω ότι το μεγαλύτερο ταλέντο σε έναν πρωταθλητή είναι αυτό, μέσα από αυτές τις αποτυχίες, μέσα από αυτές τις σφαλιάρες που θα φάει, να καταφέρει να πάρει τη δύναμη, να πάρει αυτό το πείσμα, αυτή την επιμονή, να συνεχίσει να προσπαθεί, και είναι μαθηματικά βέβαιο ότι μετά θα ακολουθήσει η επιτυχία. Γι' αυτό και πάντα είναι πιο γλυκιά η επιτυχία, και ας είναι σε αριθμούς πολύ μικρότεροι από τις αποτυχίες, ή τέλος πάντων θα μπορούσα να πω σε εισαγωγικά αποτυχίες, γιατί για έναν αθλητή όταν δεν πετύχει τη θέση που θέλει, το χρόνο που θέλει, πολλές φορές το θεωρεί αποτυχία. Οπότε η επιτυχία όταν έρθει είναι πραγματικά το καλύτερο συναίσθημα που μπορεί να έχει ο αθλητής. Νομίζω ότι το λες πολύ ωραία αυτό, αλλά κάτι που δεν πρέπει να ξεχνάμε με τον αθλητισμό είναι ότι δεν υπάρχει μόνο μία εσωτερική αξιολόγηση, όπως υπάρχει σε άλλα επαγγέλματα. Δηλαδή που εσύ μπορείς μερικές φορές να πεις ότι αυτό το έκανα καλά ή αυτό το έκανα πολύ άσχημα ή σε αυτό απέτυχα. Πολλές φορές έχεις μία αξιολόγηση από ένα κοινό που σε παρακολουθεί. Και θα σε φέρω στη θέση εκείνων των διάφορων που κάθονται σε ένα καναπέ, των θεατών που παρακολουθούν κάποιον που σκοτώνεται μπροστά του στην οθόνη, είτε είναι ποδοσφαιριστής, είτε μπασκετμπολίστας, είτε ένας δρομέας στο μαραθώνιο, είτε ένας άλτης, και από την ασφάλεια και την ησυχία του καναπέ τους, με τα τσιψάκια και με την πυρίτσα, σχολιάζουν «Ρε φίλε, το χάσε τώρα, άρε γαμό», και αισθάνονται ότι μπορούν, νομιμοποιούνται να έχουν άποψη για αυτό που συμβαίνει στην οθόνη. Και άρα την αποτυχία την δική σου, εκείνη την ώρα την μεγιστοποιούν, γιατί θεωρούν ότι μπορούν να τη σχολιάσουν. Αυτό δεν είναι πολύ βασανιστικό? Είναι πολύ βασανιστικό, και γι' αυτό είναι και πολύ σημαντικό ο αθλητής να έχει γύρω του ένα περιβάλλον το οποίο θα τον στηρίζει σε τέτοιο βαθμό και θα του χτίσει ένα χαρακτήρα που όλα αυτά θα τα αφήνει απ' έξω. Για τον αθλητή το πιο σημαντικό είναι η γνώμη του προπονητή του, των ανθρώπων γύρω του που τον αγαπάνε, γιατί μερικές φορές φανταστείτε ότι και μέσα από τον ίδιο του το χώρο, μέσα από την ομοσπονδία του, μέσα από προσωπικές διαμάχες, και από εκεί μπορεί να έχει μια συμπεριφορά που δεν τον αφήνει να δείξει τα πραγματικά του στοιχεία. Εγώ θυμάμαι όταν είχα πρωτοξεκινήσει με το τρίαθλο, η τότε ομοσπονδία, ενώ ήμουνα η καλύτερη αθλήτρια στην Ελλάδα και κυνηγούσα να συναγωνιστώ αθλήτρια στο εξωτερικό, που ήμουν σχετικά καινούργια αθλήτρια στο τρίαθλο, είχα μεγάλη πίεση και διαμάχη εσωτερικά, και το μαχαίρι που λέμε στην καρδιά ότι αν δεν πετύχεις τον επόμενο αγώνα δεν πρόκειται να ξαναπάς σε άλλον αγώνα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό για τον αθλητή, και αυτό νομίζω ότι είναι το πιο δύσκολο στον αθλητισμό, το να χτίσεις ένα χαρακτήρα και μια ψυχολογία που θα μπορείς να αξιολογείς των ανθρώπων, τις κρίσεις των ανθρώπων που πραγματικά μετράνε για να γίνεσαι καλύτερος, και όχι αυτού του περίγυρου που από τον καναπέ τους μπορούν να πούν αυτά που είπες και εσύ πριν. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι μεγάλο ταλέντο για τον αθλητή αυτό ακριβώς, το να έχει μια δυνατή
ψυχολογία το να μπορέσει να χτίσει ένα δυνατό χαρακτήρα και να τα αφήνει αυτά απ' έξω. Δεν είναι τόσο δηλαδή η σωματική κόπωση, η προπόνηση που θα κάνει, όσο περισσότερο το πόσο θα εκπαιδεύσει το μυαλό του και την ψυχολογία του να μπορεί να διαχειριστεί όλα αυτά. Γιατί κυρίως αυτά είναι που βάλουν τον αθλητή, και όταν η ψυχολογία του λυγίσει, τότε θα έρθουν και οι αποτυχίες. Δεν είναι τόσο ότι δεν έχει κάνει τη σωστή προπόνηση, όσο ότι όταν το μυαλό του αρχίζει σιγά σιγά να αμφιβάλλει για τον εαυτό του, γιατί λαμβάνει υπόψη του κρίσεις τυχαίων ανθρώπων, τότε αρχίζει σιγά σιγά και χάνει στις επιδόσεις που θα μπορούσε να κάνει. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που λες, που έχει μέσα του το στοιχείο της διάρκειας. Επειδή μιλώντας με γυναίκες από διάφορους επαγγελματικούς χώρους σε αυτή τη σειρά, βλέπουμε ότι στις περισσότερες περιπτώσεις μια γυναίκα, μια επαγγελματίας, όπως και ένας άνδρας αντίστοιχα, έχει να μετρήσει κάποιες στιγμές που θεωρεί ή θεωρούν οι άλλοι αποτυχίες, που δεν ξεπερνούν τις 5-10 ας πούμε. Αντίθετα, και γύρω από αυτές πολλές φορές φτιάχνει και ένα αφήγημα. Δηλαδή γύρω από αυτές μια γυναίκα σε έναν άλλο επαγγελματικό χώρο λέει τα κατάφερα ή δεν τα κατάφερα και αξιολογείται για αυτές τις 3 ή για τις 5 στιγμές. Στον αθλητισμό όμως αυτή η αναμέτρηση είναι καθημερινή. Που σημαίνει ότι φτιάχνεις έναν χαρακτήρα που πρέπει πολύ πιο γρήγορα, όπως είπες πολύ ωραία, να σε στηρίζει και να σε ξανασηκώνει στα πόδια σου. Τι άνθρωπος κάνει αυτό έξω από το στίβο? Εγώ θέλω να πω ότι ο αθλητισμός και γενικότερα έτσι, και κυρίως ο πρωταθλητισμός, έτσι όπως τον έζησα και το ζω εγώ, και κυρίως για τις γυναίκες, οι οποίες καλώς ή κακώς έχουν πολλές ανασφάλειες, γιατί μεγαλώνουν σε μια κοινωνία που ξέρουν ότι θα πρέπει να ανταποκριθούν σε πάρα πολλούς ρόλους και πρέπει να είναι τέλειες σε όλους αυτούς τους ρόλους, πρέπει να ανταποκριθούν, και θεωρώ ότι ο πρωταθλητισμός, τουλάχιστον για μένα, μου έχτισε ένα χαρακτήρα και μια αυτοπεποίθηση που μου δίνει οτιδήποτε μου πεις ότι πρέπει να κάνω, θεωρώ ότι δεν υπάρχει κάτι που δεν μπορώ να το κάνω. Δεν έχει να κάνει δηλαδή με το φύλο ή αν ένας άνδρας μπορεί να το κάνει καλύτερο. Αυτό δεν θα το σκεφτόμουν ποτέ. Και αυτό το λέω γιατί μέσα από τον αθλητισμό και μέσα από τον πρωταθλητισμό είναι και ένας χώρος που, ας πούμε, για να με κερδίσει εμένα ένας άντρας σε έναν αγώνα πρέπει να είναι πολύ καλά προπονημένος. Οπότε βλέπεις ουσιαστικά ότι εάν χτίσεις τη σωστή ψυχολογία, μπορείς να κάνεις τα πάντα. Είσαι έτοιμος, δηλαδή αν ετοιμαστείς σωστά, εάν δεν λυγίζεις με τα λόγια που λένε οι άλλοι γύρω σου, μπορείς να κάνεις τα πάντα. Και θεωρώ ότι μέσα από τον αθλητισμό μια γυναίκα το φτιάχνει αυτό, το χτίζει, αποκτάει μια αυτοπεποίθηση. Θεωρώ ότι δεν αρχίζει και χτίζει ένα χαρακτήρα που δεν τη νοιάζει τόσο τι λέει ο καθένας για αυτήν. Τη νοιάζει μόνο αυτό που λένε οι δικοί της άνθρωποι και οι άνθρωποι που πραγματικά ενδιαφέρονται για αυτήν. Και θεωρώ δηλαδή ότι η ενασχόληση, είτε μια γυναίκα κάνει αθλητισμό για λίγα χρόνια είτε κάνει πρωταθλητισμό, μόνο κέρδη έχει από τα στοιχεία που παίρνει και τα οποία τα μετουσιώνει μετά και στις υπόλοιπες εκφάνσεις της ζωής της. Αποκτάει άλλες αντοχές, έχει δει τις αποτυχίες και έχει δει ότι μπορεί μέσα από τις αποτυχίες να πάρει δύναμη, να πάρει επιμονή και να ξαναρχίσει την προσπάθεια, ότι οι επιτυχίες θα έρθουν αν επιμείνει και αν συνεχίσει να επιμένει, και ότι αυτό που έχει βάλει στο μυαλό της και αυτό που ονειρεύεται μπορεί να το κυνηγήσει μέχρι εκεί που δεν πάει. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο εμπόδιο που μπορεί να τη σταματήσει, και νομίζω ότι ο αθλητισμός είναι ένας χώρος που σου δημιουργεί αυτά τα συναισθήματα, σε χτίζει γι' αυτά και σε βοηθάει σε όλες τις άλλες εκφάνσεις της ζωής σου. Ακριβώς, και αυτά μεταφέρονται από τον στίβο και από το δρόμο και στην υπόλοιπη ζωή, και το λέω και εγώ έχοντας αθληθεί ερασιτεχνικά για πολλά χρόνια, ότι το παράδειγμα για μένα του μαραθωνίου είναι το παράδειγμα της ζωής μου, ότι όλες τις φορές που έχω λυγίσει μπροστά σε κάτι που έπρεπε να κάνω, αυτό που έλεγα και λέω στον εαυτό μου είναι ότι ένας άνθρωπος που έχει τρέξει τόσους αγώνες, που έχει βρεθεί σε τόσες αφετηρίες, που έχει κάνει αυτούς τους χρόνους που δεν έχουν σχέση με τους δικούς σου, αλλά είναι οι μάχες που εγώ έχω δώσει με τη δική μου ζωή και όλες αυτές οι υπερβάσεις που έχει χρειαστεί να κάνω, είναι ένα μοντέλο ζωής. Όμως, όσο θωρακισμένες και αν είμαστε εμείς και όσο προσανατολισμένες και αν είμαστε στο στόχο μας, όσο διατεθειμένες είμαστε να συνεχίσουμε γιατί θέλουμε να πετύχουμε κάτι, ο κόσμος έξω από εμάς και έξω από τους δικούς μας ανθρώπους, τους συντρόφους μας, τους προπονητές μας, εκείνους τους λίγους ανθρώπους που θα είναι δίπλα μας και θα μας έτσι χτυπήσουν φιλικά την πλάτη ό,τι και να συμβεί, ο υπόλοιπος κόσμος αντιμετωπίζει διαφορετικά μια γυναίκα που αποτυγχάνει από έναν άντρα που αποτυγχάνει. Ποια είναι η δική σου εμπειρία?
Εγώ θεωρώ ναι, είναι αρκετά πιο αυστηρός με τις γυναίκες. Βέβαια, θεωρώ ότι τουλάχιστον από την πλευρά της γυναίκας δεν πρέπει να δίνει βάση σε αυτό. Δηλαδή, είναι αυτό που είπα και πριν. Μόνο οι δικοί σου άνθρωποι, οι φίλοι, οι πραγματικά αυτοί που ενδιαφέρονται για σένα θα πρέπει να σε αφορούν. Σίγουρα δεν είμαστε ρομπότ και όλοι στεναχωριόμαστε όταν ακούμε κάποια κακά λόγια για μας ή για το ότι δεν πετύχαμε κάποιον στόχο ή γιατί κάναμε κάποια λάθη. Κανένας δεν είναι αλάνθαστος και κανένας δεν παίρνει από κάπου υπογραφή ότι ό,τι κάνει θα είναι επιτυχημένο και θα έχει μεγάλη επιτυχία. Οπότε θεωρώ ότι τουλάχιστον μέσα από τον αθλητισμό μαθαίνεις αυτά τα πράγματα, μαθαίνεις ότι σίγουρα όλοι δεν ενδιαφέρονται για σένα και δεν είναι φίλοι σου. Πολλές φορές ακόμα και στον αριστεχνικό αθλητισμό υπάρχουν αυτές οι αντιπαλότητες με άλλους αθλητές, με άλλες αθλήτριες και βλέπεις και εκεί χαρακτήρες και συμπεριφορές που τις βλέπεις και στην αληθινή ζωή. Είναι ένας χώρος που υπάρχουν και αυτά, παρόλο που λέμε το ευαγωνίζεστε, έτσι. Οπότε θεωρώ ότι πρέπει να μάθεις να κρίνεις σωστά. Εντάξει, όλοι στεναχωριόμαστε για λίγο, αλλά είναι αυτό που λέω, στεναχωριέσαι για λίγο, το κλείνεις αυτό το παραθυράκι και ανοίγεις το καινούριο παράθυρο. Αυτό που λες ότι, και να πέτυχα και να μην πέτυχα το στόχο μου στο 100%, πάμε για τα επόμενα. Σίγουρα όμως υπάρχουν έξω πολύ τοξικοί άνθρωποι και σίγουρα αυτή η τοξικότητα βγαίνει πολύ περισσότερο απέναντι στις γυναίκες. Γι' αυτό και θεωρώ, και το λέω μπορεί να γίνομαι και πολύ κουραστική, αλλά θεωρώ ότι όλα τα κορίτσια, όλες οι γυναίκες πρέπει να περάσουν μέσα από τον αθλητισμό, πρέπει να χτίσουν ένα χαρακτήρα και σωματικά και ψυχικά και ψυχολογικά μέσα από τον αθλητισμό, γιατί αυτό θα τους βοηθήσει σε όλη τη στάση ζωής που θα συναντήσουν μπροστά τους. Είναι αυτή η περίφημη ψυχική ανθεκτικότητα για την οποία μιλάμε πολλές φορές, που είναι και το βασικό αντίδοτο στις δυσκολίες και στις αποτυχίες. Είσαι μητέρα 2 παιδιών που ασχολούνται λιγότερο ή περισσότερο με τον αθλητισμό. Ένας άνθρωπος σαν εσένα, και μάλιστα είστε 2 γονείς, γιατί και ο Χρήστος, ο άντρας σου, είναι ένας κορυφαίος αθλητής με παρουσία πολύχρονη δίπλα σου, αλλά και ως προπονητής. Πώς είναι αυτό το μοντέλο το δικό σας να περνάει στα παιδιά? Δηλαδή αυτός ο τρόπος ζωής, αυτή η επιμονή, αυτή η εξοικείωση που έχετε με τον πόνο, με την προσπάθεια, με το να βάζετε τον στόχο λίγο πιο πέρα κάθε μέρα και να το κάνετε με τόσο πολύ κόπο και τόσο πολλά χρόνια, πώς επηρεάζει τα παιδιά? Είσαι πιο απαιτητική από τα παιδιά σου από ό,τι θα ήσουν αν ήσουν, ας πούμε, αρχιτέκτονας? Θεωρώ δεν είμαι πιο απαιτητική. Θεωρώ όμως αυτό που ζουν τα παιδιά μου, τα οποία ξέρουμε ότι αυτή την εποχή τα παιδιά έχουν πολλές υποχρεώσεις, ξεκινάνε από πολύ μικρά να έχουν πολλά πράγματα μέσα στην καθημερινότητά τους, πέραν του αθλητισμού, μιλάω και στο εκπαιδευτικό κομμάτι. Αυτό που ξέρω είναι ότι δεν υπάρχει το δεν μπορώ, υπάρχει το δεν θέλω. Δεν είμαστε πολύ μακριά από την ηλικία των παιδιών μας και επειδή έκανα αθλητισμό από πολύ μικρή, πρωταθλητισμό, ξέρω ότι μπορούν να κάνουν τα πάντα, αρκεί να το θέλουν, αρκεί να έχουν ένα καλό προγραμματισμό, αρκεί να ξέρουν ποιες είναι οι υποχρεώσεις τους στην καθημερινότητά τους. Μόνο εκεί είμαι αυστηρή. Από εκεί και πέρα, το αν θα ακολουθήσουν το δρόμο του αθλητισμού, ναι, θέλω να το ακολουθήσουν. Θεωρώ ότι όλα τα παιδιά, και είναι ντροπή στην Ελλάδα που βλέπουμε παιδιά τα οποία μπαίνουν στο Λύκειο να μην προλαβαίνουν να γυμνάζονται, που κανονικά θα πρέπει καθημερινά, αν μη τι άλλο κάποιες φορές μέσα στην εβδομάδα. Θεωρώ λοιπόν ότι ο αθλητισμός πρέπει να είναι πάντα στη ζωή τους. Από εκεί και πέρα ο πρωταθλητισμός είναι κάτι ξεχωριστό. Άμα θελήσουν θα το ζητήσουν τα ίδια να κάνουν πρωταθλητισμό. Αυτό που έχουν δει τα παιδιά μου όμως είναι ότι παρόλο που έχουν περάσει τόσα πολλά χρόνια, η δουλειά που πρέπει να γίνει είναι η ίδια. Δηλαδή, εγώ μπορεί να κάνω πρωταθλητισμό πάρα πολλά χρόνια, αλλά αυτό δεν μου δίνει κάποιο πλεονέκτημα. Η δουλειά και η προπόνηση πρέπει να γίνει καθημερινά και πολλές φορές 2 φορές την ημέρα. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι τους φαίνεται περίεργο ότι εγώ βγαίνω για προπόνηση 2 φορές την ημέρα, μερικές φορές και 3 φορές την ημέρα. Οπότε, θεωρώ αυτό που έχουν δει είναι ότι για να γίνεις κάπου καλός, πολύ καλός, θέλει πάρα πολλή δουλειά και θέλει πάρα πολλή δουλειά για πάρα πολλά χρόνια.
Οπότε θεωρώ ότι αυτό είναι το σημαντικότερο που έχουν πάρει. Έχουν μεγαλώσει βέβαια μέσα στους αθλητικούς χώρους. Ελπίζω αυτά που έχουν δει και οι παραστάσεις που έχουν πάρει να τις εφαρμόσουν στη ζωή τους και γενικότερα και στην οικογένειά τους και στο μέλλον. Και θεωρώ ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να καταλάβουν δηλαδή ότι πολύ σημαντικό είναι να βρούνε καταρχήν κάτι που το αγαπάνε και το βλέπουν με πάθος, όπως εγώ, τον αθλητισμό, τον πρωταθλητισμό και τις προπονήσεις που κάνω κάθε μέρα, και να το κυνηγάνε με όλο τους το είναι και με όλες τους τις δυνάμεις, και ότι θέλει πάρα πολύ δουλειά. Δεν σημαίνει ότι αν μου αρέσει κάτι ή το αγαπάω ότι θα μου έρθει εύκολα και θα έχω επιτυχίες εύκολα. Πρέπει να δουλέψω πάρα πολύ και να δουλεύω για κάθε μέρα και για πολλά χρόνια, και μπορεί να αργήσουν να έρθουν οι επιτυχίες. Αυτό θεωρώ ότι είναι και το πιο σημαντικό. Και μια τελευταία ερώτηση. Αν οι αθλήτριες οι νεότερες από σένα, που κάνουν τώρα τα πρώτα τους βήματα και ονειρεύονται πράγματα, έρθουν σε σένα σε μια στιγμή δυσκολίας και αδυναμίας, στη στιγμή που λένε δεν αντέχω άλλο ή θα τα παρατήσω γιατί τα πράγματα δεν ήρθαν όπως ήθελα όταν ήθελα, τι θα τους πεις, όπως θα πεις και στη Λιδία την κόρη σου? Θα τους πω ότι να το κυνηγήσουν όσο μπορούν και όσο αντέχουν. Θεωρώ ότι πέρασα κι εγώ πολύ από αυτό που μου περιέγραψες τώρα, γιατί και εμένα οι επιτυχίες μου ήρθαν σε αρκετά μεγάλη ηλικία. Δηλαδή ήδη έκανα πρωταθλητισμό 10 και πλάς χρόνια μέχρι να έρθουν οι επιτυχίες. Θα τους πω ότι αν συνεχίσουν να επιμένουν και να κυνηγάνε το όνειρό τους, σίγουρα κάτι καλό θα έρθει. Βέβαια, κανένας δεν σου υπογράφει ότι θα πετύχεις 100% αυτό που έχεις ονειρευτεί, αλλά είναι σίγουρο ότι αν συνεχίσεις να επιμένεις, αν το κυνηγήσεις, εάν αυτό που λέμε στην Αθηνά και χειρακίνη, αν δηλαδή διαμορφώσεις όλη τη ζωή με αυτόν τον τρόπο που να συμβάλλουν και όλοι οι άλλοι γύρω σου στο να σε βοηθήσουν να κυνηγήσεις τα όνειρά σου, είναι σίγουρο θα πετύχεις κάτι μεγάλο. Απλά θέλει πολλή επιμονή, πολλή υπομονή, θέλει να το παλεύεις κυρίως ψυχολογικά κάθε μέρα με τον εαυτό σου, και είναι σίγουρο ότι θα πετύχεις κάτι καλό. Αυτό που λένε ότι το σύμπαν πάντα συνομωτεί, θεωρώ ότι έχει δώσει αληθεία. Σίγουρα θα γίνει κάτι καλό, θα πετύχεις κάτι καλό. Βέβαια, εντάξει, δεν είμαστε και μάντιδες ότι θα πετύχουμε στο 100% αυτό που έχουμε ονειρευτεί, αλλά άμα το κυνηγάμε με όλες μας τις δυνάμεις, σίγουρα θα πετύχουμε κάτι πάρα πολύ καλό, θα είμαστε ευτυχισμένοι, και το παρελθόν θα το σκεφτόμαστε και θα το λέμε πάντοτε με αγάπη, αυτά που καταφέραμε και αυτά που πετύχαμε. Ενώ αντίθετα, αν δεν τολμήσουμε, αν δεν προσπαθήσουμε και αν δεν συμφιλιωθούμε, πιστεύω, με την αποτυχία, στην πραγματικότητα δεν θα καταλάβουμε από τι υλικό είμαστε φτιαγμένοι. Ακριβώς. Και έχω πολλούς φίλους που σταμάτησαν τον αθλητισμό νωρίς και συχνά μου λένε, εγώ αν έκανα. Του λέω, δεν έκανες όμως, μετά αν δεν χτίζεται τίποτα δυστυχώς. Το σημαντικό είναι να βάλεις τα πόδια σου στη φωτιά, να δοκιμάσεις, να πέσεις, να σηκωθείς, και τότε σίγουρα θα έχεις πετύχει κάτι σημαντικό. Μετά αν όμως και τα ίσως, δυστυχώς δεν γίνεται τίποτα συνήθως. Ακριβώς. Και εγώ το λέω στο δικό μου γιο, ότι με προθέσεις δεν χτίζεται η ζωή σου, παρά μόνο σε ένα πολύ επιφανειακό επίπεδο. Κάθε μέρα στους δρόμους, κάθε μέρα με τα χιλιόμετρα μπροστά και κάθε μέρα σε μια καινούργια αρχή. Ντενίζ, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ωραία συζήτηση. Εγώ ευχαριστώ. Σε λίγο ξανά μαζί με ένα επόμενο επεισόδιο του Failing Forward.